Έσχος, Παπαδοξία! Τι έπαθες ρε πάτερ, γιατί είναι έτσι, παθατούφα. Παπατούφα. Καλύτερα το είπες. Να σε πάμε πως το είπα. Μα δεν είναι... Μα δεν είναι η κατάσταση αυτή, τέκνο μου θύμιο. Μη γελάσω. Μπορεί αγαπητέ μου, μπορεί να φάγαμε 4 γκολ. Αλλά αυτός δεν είναι ο λόγος να διασύρει έτσι ο τύπος την ένδοξη. Τι ένδοξη έχουμε? Αθλητική Ένωση Φαλάνη. Μπορεί αγαπητέ μου, μπορεί. Και αν δεν μπορεί, μπορεί. Αχ, παπά μου, τι τα θες? Η αλήθεια είναι πως η διοίκηση πάσχει από ομάδα. Εδώ που τα λέμε παπαρίγα μου, δεν μου λέει καν. Είναι καλά κι εγώ δικαίω. Πάμε. Ώστε έτσι Βάιο, ο Στέφανος. Όπως σε βλέπω και... Εκεί είσαι, πάμε. Ώστε έτσι Βάιο, το μηχανάκι. Περίμενε, Θήμιο, περνάει μηχανάκι. Όπως σε βλέπω και με βλέπει. Ναι, αλλά ο Θήμιος ζει πλέον τόσα χρόνια στην Αθήνα. Δεν νομίζω να αφήσει... Πώς είναι? Όχι ρε. Όχι ρε. Κάτσε, περίμενε. Καλά είναι όλα αυτά που λες. Σταμάια. Αλλά σταμάια, αλλά θα είχαμε δει. Αλλά στο λέμε, τρώει στρομαλέκ και δεν είστε. Σταμάια, καρκατέλα. Να έρθω Λάρισα. Να έρθω Λάρισα. Άιντε πάλι τη Λάρισα. I have a surprise for you. Tell me. Τι είναι? Εγώ θα σας πω. Είχε καταπράσινα ματάκια και ήταν ολόλευκη. Πράσινα μάτια, λευκή επιδερμίδα. Μάλιστα. Και τι λέω μετά? Τα παιχνίδια της. Ναι, την είχαμε πάρει ένα σώρο παιχνίδια για να μην πλήττει. Περίεργες συνήθειες είχε η απολεστήσα. Τι είπα ρε μαλάκα η απολεστήσα? Τι άλλο της άρεσε να κάνει? Εγώ μιλάω, αλλά δεν θυμάμαι. Κι εγώ δεν το λέω έτσι. Κάτσε να ρωτήσω εγώ κάτι. Ναι. Κυλιόταν στο πάτωμα, τριβόταν πάνω τους. Μα καλά κυρία μου, τι σόγιαγιά ήταν αυτή επιτέλους? Ωραίο ήμουν. Κυλιόταν στο πάτωμα, τριβόταν πάνω τους. Μα καλά, τι σόγια ήταν αυτή επιτέλους? Ποια γριά? Η γιαγιά. Η γριά παλιόγρια. Παλιόγρια. Τι είπα ρε μαλάκα? Αλλά εμείς είπαμε να περάσουμε. Είναι τη Γερμανία, δεν το λέω Να περάσουμε. Ρώσα που τη γατούλα. Έξω. Έξω είπα. Μην γελάς ρε μαλάκα τελευταία. Ώστε λοιπόν εξαφανίστηκε. Ήταν τόσο καλή. Δαγκώνουμε τόση ώρα ρε. Ναι, βλέπετε, όταν ζούσε στο χωριό ο παππούς, την πήρε σπίτι του την καημενούλα γιατί τη... Έλα, πάμε. Όταν ζούσε ο παππούς στο χωριό, την πήρε σπίτι του την καημενούλα γιατί ήταν μόνη της και... Έλα ρε εσύ, τι έπαθε τώρα? Πιστεύετε ότι είχε κάποιο λόγο να φύγει? Θέλω να πω... μήπως δεν της φερόσασταν καλά? Σας παρακαλώ κύριε, πώς σας λένε? Το ονομαδάκι σας. Σας παρακαλώ κύριε πώς σας λένε? Μαργαρίτη, ναι. Να βλέπατε τι χαρούλες τους έκανε. Γουργούριζε. Κυλέτα στο χαλί.